των γειτονικών χωριών, τους προέδρους των γειτονικών χωριών, της Βολόης, της Νεμούτας και όλους όσους υποστηρίζουν τις προσπάθειες του συλλόγου. Έχουμε πολλά όνειρα σε αυτό το σύλλογο και θέλουμε βοήθεια. Και η βοήθεια είναι συλλογική όλων μας. Αυτό σημαίνει σύλλογος. Να είμαστε όλοι παρέα. Είμαστε πράγματι εδώ και καιρό συμπολίτες. Και αυτό θα πρέπει όχι μόνο να το λέμε, αλλά και να το νιώθουμε. Θέλω να διαβιβάσω μάλλον τους χαιρετισμούς του Συλλόγου των Απανταχού Δικαιωτών στο σύλλογό σας. 2. Είμαστε στο Λάλα, που το Λάλα είναι ξακουστό. Όλοι γράφουν για το Λάλα, αλλά εδώ δεν έχουν πατήσει. Διαβάζει ένας από τον άλλο. Εμείς περπατάμε και κάθε βήμα που περπατάμε έχει και μια ονομασία και μια ιστορία. Λοιπόν, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Έχουμε και βάρος. Δεν μπορώ να λέγω απαιτήσεις μέσα. 50 χρόνια Όποιος βρει το φρουρί θα κερδίσει μια ψηφιακή φωτογραφική μηχανή. Deus sabe.